Αναστάσεις από τον Άφριο. Ναι. Περίμενες αυτή τη βαθμολογία? Ήξερα ότι τα είχα πάει καλά και ότι λογικά θα πετύχαινα το στόχο μου, αλλά δεν περίμενα τόσο καλά. Όταν είδες το νούμερο? Χάρηκα αρκετά, γιατί οι κόποι μιας ολόκληρης χρονιάς αποδείχθηκαν ότι άξιζαν τελικά και ήταν ένα ωραίο δώρο, ας πούμε, πέρα από το γεγονός ότι πέρναγα τις σχολές που ήθελα. Ο κόπος ήταν πολύς, πιστεύεις δηλαδή ότι ήταν περισσότερο του κανονικού? Θεωρώ ότι διάβασα αρκετά, αλλά ποτέ δεν έφτασα στην υπερβολή, ποτέ δεν έκανα το υπερβολικό διάβασμα. Πάντα έβγαινα και ορισμένες βόλτες, είχα τον ελεύθερο χρόνο για να ασχοληθώ και με τα χόμπι μου, αλλά αντικειμενικά το διάβασμα ήταν αρκετό. Πόσες ώρες διάβασες την μέρα? Φαντάζομαι πως το τέλος δεν θα είναι την αρχή της χρονιάς. Ναι, στην αρχή της χρονιάς ήταν πιο λίγο, ήταν γύρω στις 5-6 ώρες την ημέρα. Προς τους τελευταίους μήνες άρχισε να γίνεται 7 με 8 ώρες. Οι φίλοι σου, η οικογένειά σου, πώς αντέδρασαν? Στη βαθμολογία? Προφανώς και η οικογένειά μου ήταν όλοι πολύ συγκινημένοι και χαρούμενοι για μένα. Είχαμε ωραίες στιγμές. Οι φίλοι μου επίσης ήταν πολύ χαρούμενοι και μου έδιναν συγχαρητήρια. Από όλο αυτό το σε εισαγωγικά βολβοθά που πέρασες των εξετάσεων, τι έχεις να πεις στα παιδιά που θα ξαναδώσουν εξετάσεις προφανώς του χρόνου, τι έχεις να πεις στους συνομιλικούς? Θέλω να πω ότι το πιο σημαντικό πράγμα από όλο αυτό το ταξίδι που περνάμε στην τρίτη ηλικίου είναι η αυτογνωσία. Το πιο σημαντικό είναι σε αυτό το διάστημα προετοιμασίας για τις εξετάσεις να μάθεις τις δυνατότητές σου, σε τι δυσκολεύεσαι και σε τι είσαι καλός, έτσι ώστε να μπορείς να βελτιώσεις με τον καλύτερο τρόπο τον εαυτό σου. Μεταγραφικό να συμπληρώσεις? Όχι ακόμα. Ποια είναι η προτίμησή σου? Έχω ανοίξει και τα δύο πεδία, παρόλα αυτά θα επιλέξω το τρίτο πεδίο και είμαι ανάμεσα στην ιατρική και στη βιολογία. Η ιατρική σε προσεκλεί περισσότερο, δηλαδή έχεις μια έφεση στην ιατρική? Νομίζω πως ναι. Έρευνα. Σίγουρα θα ήθελα να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα την οικογένειά μου που ήταν δίπλα μου σε όλο αυτό το ταξίδι, τους καθηγητές μου στο φροντιστήριο που χωρίς αυτούς δεν θα τα είχα καταφέρει. Θα ήθελα να ευχαριστήσω και τους καθηγητές μου στο σχολείο που κάνουν ό,τι καλύτερο μπορούν στις αντίξωες συνθήκες του σημερινού εκπαιδευτικού συστήματος και βέβαια τους φίλους μου που περάσαμε μαζί όλο αυτό το Γολγοθά, όπως είπατε και εσείς.